Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Είμαι ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει, για την αγάπη σας, την οποία μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μου στέλνετε μηνύματα, τι να σας πω, δεν έχω λόγια. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και σας εύχομαι να είστε πάντα καλά. Μία ζεστή έτσι σφιχτή αγκαλιά στους Έλληνες του εξωτερικού που με στηρίζετε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Να είστε πάντα καλά όπου κι αν είστε. Να θυμάστε, αγαπημένες και αγαπημένοι, ότι τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και όσο κι αν το θέλω και όσο κι αν το προσπαθώ, δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους σας. Οπότε, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του την προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα θέμα που το έκανα στις αρχές του μήνα το έκανα. Για πρώτη φορά, σας άρεσε πολύ, το αγαπήσατε και με μεγάλη χαρά το κάνω γιατί ούτως ή άλλως γενικά ανοίγματα είναι και κάθε μέρα το ίδιο θέμα να κάνω, πάλι κάτι άλλο θα δούμε και πάλι για να ταιριάξει σε κάποιον άλλον από εσάς, έτσι, γιατί μου το γράφετε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ ότι κάποιες φορές, και το λέω και εγώ ίδια όταν κάνω ένα άνοιγμα κάποιες φορές, ότι τώρα νιώθω ότι κάνω προσωπικό. Όμως, εντάξει, αυτό ισχύει σε κάποιες περιπτώσεις. Αλλά όταν αγαπάτε ένα θέμα και εγώ με πολύ χαρά το επαναλαμβάνω. Πάμε λοιπόν να δούμε. Ένα μήνυμα έκπληξη γυρίζει ο τροχός. Με το καλό και για το καλό πάντα. Επιλέγετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, πράσινο φθορίτη. Και πάμε να δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Θα ξεκινήσω με μεγάλη αρκάνα, εννοείται. Το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό το άνοιγμα. Γιατί το μήνυμα έκπληξη μπορεί να μην είναι από κάποιον άνθρωπο που εσείς μπορεί να έχετε βάλει στο μυαλό σας, αλλά να είναι ένα μήνυμα έκπληξη εδώ, από μένα, από τις καρτούλες μου, για εσάς. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Μη μου τρομάζετε καθόλου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Διότι ο θάνατος δεν σημαίνει το φυσικό θάνατο στην Ταρό. Είναι η μεταμόρφωση. Είναι μία μεγάλη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας ή μπορεί να είστε σε μία μεταβατική περίοδο ζωής. Μπορεί, παραδείγματος χάριν, να ετοιμάζεστε να μεταναστεύσετε σε μια άλλη χώρα. Με αυτή την κάρτα θα εμφανιστεί. Μπορεί να ετοιμάζεστε να παντρευτείτε και να φύγετε από αυτό το σπίτι που είστε και να πάτε σε ένα άλλο σπίτι. Με αυτή την κάρτα θα εμφανιστεί. Οποιαδήποτε αλλαγή, έτσι, ένα πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη, με αυτή την κάρτα θα εμφανιστεί. Και φυσικά, έτσι, για να σας καθησυχάσω ακόμα περισσότερο, θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία για να ξέρετε τι ωραίο μήνυμα έχετε και τι σας περιμένει και ότι πραγματικά πιστεύω ότι θα γυρίσει ο τροχός. Για εσάς, λοιπόν, θα σας πω την ερμηνεία από την Ταρό των Δρύδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά. Πόσο μεγάλο πάθος
Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε τι έχετε μπροστά σας. Μην αντιστέκεστε στις αλλαγές. Οι αλλαγές είναι απαραίτητες στη ζωή μας για να πηγαίνουμε παρακάτω. Ωραιότατα. Τα είπαμε λοιπόν. Πολύ δυνατό μήνυμα. Εντάξει, πάρα πολύ δυνατό. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Να δούμε και εσάς όμως, γιατί να μην σας δούμε. Καλά, έτσι κι αλλιώς όλο εσάς θα δούμε σήμερα, εκτός αν, εντάξει, προκύψει και κάτι άλλο, εννοείται θα σας το πω. Θέλετε ξεκαθαρίσματα να κάνετε ή σας στέλνει αυτός ο άσος, ο φοβερός και τρομερός, το μήνυμα ότι αν έχεις μπλοκαριστεί συναισθηματικά για την οποιαδήποτε υπόθεση στη ζωή σου, βάλε λίγο στην άκρη το συναίσθημα και άφησε μπροστά τη λογική. Γιατί έχουμε και το μυαλό μας το οποίο πρέπει να μας βοηθά στις δυσκολίες. Να μπορούμε να βρίσκουμε τη λύση. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχει το άνοιγμά σας, παιδιά. Λοιπόν, κάποιος άνθρωπος, έτσι, στη ζωή σας, πιθανότατα νάρκισσος. Είτε κοπέλες είστε είτε αγόρια, έτσι. Το ίδιο ισχύει. Δύσκολος άνθρωπος, πολύ δύσκολος και εσάς σας ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Σας γονάτισε κυριολεκτικά. Παρόλα αυτά, το πάθος σας για αυτόν τον άνθρωπο δεν έχει σβήσει. Είναι εκεί μπροστά, δυνατό. Ίσως είναι αυτή εδώ η κάρτα, σας στέλνει το μήνυμα που είπαμε, έτσι, ότι πρέπει να το αποδεχτείτε, να αποδεχτείτε αυτή την αλλαγή, παιδιά. Δεν ξέρω, βέβαια ο καθένας σας εννοείται ότι πάντα θα κάνει αυτό που επιθυμεί και τίποτε άλλο. Εγώ λέω αυτά που πιστεύω, αυτά που βλέπω και εσείς από εκεί και πέρα αποφασίζετε. Πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα, ρε παιδιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6 κάρτες και έχουμε μισές κάρτες είναι μεγάλη αρκάνα. Μάλιστα. Έχουμε από ζώδια τα 3 ζώδια της φωτιάς, το ζώδιο του καρκίνου και το ζώδιο του σκορπιού. Άρα έχουμε φωτιά και νερό εδώ, έτσι. Σύγκρουση είναι πάντα η φωτιά και το νερό. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς έχετε σκεφτεί πάρα πολύ ότι θα θέλατε αυτός ο άνθρωπος να σας στείλει ένα μήνυμα. Το αν θα σας το στείλει όχι ακόμα δεν το έχουμε, δεν έχει φανεί. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος ή είναι σε γάμο ή έχει υποχρεώσεις απέναντι στην πατρική του οικογένεια και αυτή είναι η αιτία του χωρισμού σας. Κάτι από αυτά τα δύο, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να δουλεύει στην οικογενειακή επιχείρηση της πατρικής του οικογένειας, αυτό εννοώ πάντα. Οπότε μπορεί κάπως εκεί η κατάσταση να μπερδεύεται πάρα πολύ. Μπορεί να μην σας θέλουν οι γονείς του ή οι γονείς της. Εδώ με την κυρία Λένορμαν ενισχύεται περισσότερο η ερμηνεία του παντρεμένου ανθρώπου, αλλά εντάξει, σχετικά είναι όλα. Μπορεί να είναι και η μαμά του, έτσι. Ή μια γυναίκα, εν πάση περιπτώσει, στη ζωή του, η οποία παρακολουθεί τα πάντα, όμως ο άνθρωπος αυτός, μάλιστα, το κουκλί εδώ. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί να βρει τρόπο να ρίξει γέφυρες ανάμεσά σας, να έχετε ξανά, τέλος πάντων να είστε ξανά μαζί ή να επικοινωνήσετε ή οτιδήποτε άλλο. Πολύ ίντριγκα, παιδιά, έχουμε εδώ. Αντίθετες καταστάσεις, συγκρούσεις έχουμε, γίνεται ένας χαμός, σίγουρα πράγματα, σύμφωνα με αυτά που βλέπω.
Αλλά παρόλα αυτά, αυτός ο άνθρωπος δεν σας έχει ξεχάσει. Θέλει να είναι μαζί σας, ψάχνει να βρει τρόπο. Δεύτερη φορά, έτσι, εδώ έχουμε μία επιβεβαίωση, ιδιαιτέρως για τα κορίτσια της παρέας που μπορεί να έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον κύριο, κάποιο παλικάρι εκεί που θέλετε να επιστρέψει. Μία γυναίκα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, ανασταλτικός παράγοντας ανάμεσά σας. Και το ζώδιο της Παρθένου έχουμε εδώ, να προσθεθεί στην υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει. Νιώθει πάρα πολύ μόνος του, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος. Και ειδού μία τέλεια καταπληκτική κάρτα. Το καλύτερο εξάρι που έχουμε στην Ταρό. Και ό,τι κι αν συμβεί, εντάξει, ανάμεσά σας, ό,τι κι αν συμβεί ανάμεσά σας, είτε συμβούν αυτά που σας πω τώρα, είτε όχι, το πολύ σημαντικό είναι ότι εσείς θα περάσετε σε μια πολύ καλύτερη φάση ζωής. Και αυτό είναι πολύτιμο και ανεκτήμητο. Οι ενέργειες και οι ποιότητες που έχει αυτή εδώ η κάρτα είναι πολύτιμες και ανεκτήμητες. Είναι η κάρτα η οποία δείχνει ότι θα αφήσετε πίσω σας τις δυσκολίες. Ότι μπορεί να σας έρθει μια ιδέα, να σας έρθει μια σκέψη, κάπως να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Είναι μια κάρτα που συμβολίζει την αρμονία, όπως όλα τα εξάρια. Και πολλές φορές συμβολίζει τη στιγμή που κάποιος βρίσκει λύση, βρίσκει απάντηση εκεί που μπορεί να βασανίζει το μυαλό του, γιατί έχουμε σπαθιά, άρα έχουμε μυαλό, έχουμε σκέψη. Και έρχεται μία λύση καταπληκτική, μία ιδέα που ξεμπλοκάρει τα πάντα. Κάποιοι μπορεί να πάτε ένα ταξίδι και μέσα από αυτό το ταξίδι να νιώσετε αυτήν την ανανέωση. Αυτό το ταξίδι μπορεί να είναι κυριολεκτικό ή συμβολικό, έτσι. Ένα ταξίδι μέσα σας που θα ξαναβρείτε τον εαυτό σας, τη γαλήνη, την ηρεμία σας. Θα νιώσετε ότι περνάτε σε πιο ήρεμα νερά, σε πιο ειρηνικές καταστάσεις. Θα δείτε στο βάθος του ορίζοντα το φιλόξενο λιμάνι μετά από την τρικυμία που μπορεί να έχετε περάσει. Και βεβαίως όλα αυτά μπορεί να συμβούν και με αυτό το πρόσωπο που έχουμε αναφέρει μέχρι εδώ. Όμως, επειδή είναι, όπως σας είπα, η καταληκτική μας κάρτα, εγώ ήθελα να δώσω ιδιαίτερη έμφαση στο δικό σας το κομμάτι, γιατί αυτό είναι για μένα το πιο σημαντικό. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενη που εμφανίστηκε αυτή η κάρτα ως τελική κάρτα. Εγώ θα ανοίξω και γραμματάκια, έτσι, για να δείτε αν και κατά πόσον μπορεί να ταιριάζουν με κάποιον άνθρωπο που μπορείτε να έχετε σκεφτεί. Δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο της επιστροφής αυτού του ανθρώπου και ότι όλα να κυλήσουν από εδώ και μπρος πολύ πιο ήρεμα και γαλήνια. Όμως από εκεί και πέρα, σε κάθε περίπτωση θέλω να ξέρετε ότι εσείς μέσα σας θα ηρεμήσετε, θα γαληνέψει η ψυχή σας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για μένα είναι ό,τι πιο σημαντικό έχω να σας πω σήμερα. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο. Ρο, ξι, δέλτα, όμικρον, σίγμα, ωμέγα, ύψιλον. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, καταπληκτική εξέλιξη, γιατί δεν υπάρχει τίποτα πολυτιμότερο στη ζωή μας από την ηρεμία μας, από την γαλήνη της ψυχής μας. Είναι πάνω απ' όλα. Γιατί βέβαια όταν έχουμε ηρεμία και γαλήνη ψυχής μπορούμε να μεγαλουργήσουμε σε κάθε τομέα της ζωής μας. Και στα επαγγελματικά μας και στα προσωπικά μας, στην υγεία μας έχει πάρα πολύ θετικό αντίκτυπο. Πολύτιμη λοιπόν και την εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας αυτή τη γαλήνη και την ηρεμία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε το μήνυμα έκπληξη και τον τροχό πώς θα γυρίσει για εσάς. Εννοείται με μεγάλη αρκάνα ξεκινάμε.
Ωραία. Ήθελε η καρτούλα και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι μια υπέροχη κάρτα. Είναι η αρχιέρεια. Το ξέρω ότι την αγαπώ πάρα πολύ η αρχιέρεια. Γι' αυτό προφανώς και εμφανίζεται τόσο πολύ συχνά στα ανοίγματά μας εδώ. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έχω πάντα να σας μεταφέρω εξαιρετικά μηνύματα. Η ζωή σας θα αλλάξει προς το καλύτερο. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Το έχω πει τα ίδια τόσες πολλές φορές που φαντάζομαι ότι κάποιοι τα έχετε μάθει και απ' έξω. Είναι λοιπόν το αρχέτυπο της μητέρας. Είναι η φροντίδα, η αγάπη, η προστασία, το νιάξιμο. Αυτό το ρόλο βεβαίως μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος και το πιο σημαντικό εδώ, στο συγκεκριμένο άνοιγμα που κάνουμε και μιλάμε για μήνυμα, έκπληξη και για γύρισμα του τροχού, έχω να σας πω ότι όταν εμφανίζεται η αυτοκράτηρα σε ένα άνοιγμα, προμηνεί μία περίοδο ευημερίας σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν σας ενδιαφέρει. Στα επαγγελματικά σας καταπληκτικά δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, μία γυναίκα η οποία μπορεί να σας προσφέρει τη στήριξή της, τη βοήθειά της ώστε να ανέβετε όλο ένα και πιο ψηλά, και στα αισθηματικά μία περίοδο προμηνή που το συναίσθημα πάει μπροστά και καλπάζει και αφήνει πίσω τη λογική. Για να δούμε, πάρα πολύ ωραίες έχετε έτσι, γυρίζει ο τροχός πιστεύω. Για να δούμε τι άλλα θα δούμε. Επίσης, δεν μπορώ να μην το πω και αυτό ρε παιδιά, ο βασιλιάς Κούπα το τελευταίο καιρό κάνει παρέλαση στα ανοίγματά μας. Δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας του βασιλιά Κούπα είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια μόνο. Αν παρακολουθείτε 1000 άνθρωποι αυτό το βίντεο, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι όλοι Σκορπιοί, έτσι, με τίποτα. Όχι εσείς, κάποιο άλλο πρόσωπο είναι εδώ, έτσι. Λοιπόν, έχουμε και μια βασίλισσα των Ξυφών εδώ, που είναι αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Αυτό λοιπόν που έχω να σας πω είναι ότι μία σχέση η οποία έτσι μπορεί να ήσασταν, να είχατε μία σχέση η οποία ήταν μη κοινωνικά αποδεκτή, αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει πάρα πολύ, θέλει να μείνετε μόνοι σας, μόνες σας ή μόνοι σας, δεν θέλει να είστε με κάποιον μαζί, έτσι μια πληροφοριούλα σας δίνω. Βεβαίως και σας έχει πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή θεωρεί ότι είστε για τα κορίτσια μου τα υπέροχα, μια κυρά αρχόντισσα. Αυτό. Αυτόνομη, ανεξάρτητη και όλα αυτά τα υπέροχα. Σκέφτεται το χωρισμό σας, δεν τον θέλει το χωρισμό σας, για κάποιους βέβαια ισχύει ότι υπάρχει μια γυναίκα ανάμεσά σας, και φτιάχνει και στο μυαλό του ονειροφαντασίες, ό,τι να είναι, προκειμένου να ξεφεύγει από τη δυσκολία του ή της. Πλάθει εκεί σενάρια, το θέμα είναι να δούμε αν θα κάνει πράξεις. Τώρα τα σενάρια, πολύ ωραία είναι, να τα γράφουν εκεί οι σεναριογράφοι. Μέχρι στιγμής δεν φαίνεται να γίνει κάτι συγκλονιστικό και wow. Για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Ίσα χωρισμός είναι πάλι εδώ, έτσι. Ένα ξαφνικό γεγονός, έχει συνδεθεί πάρα πολύ η κάρτα με το χωρισμό, εννοείται. Αλίμονο. Πύργος είναι αυτός. Τον χτυπάνε οι κεραυνοί και τον γκρεμίζουν. Παιδιά, κάτι θα μάθετε ή θα επικοινωνήσει μαζί σας ο άνθρωπος αυτός ή κάτι θα μάθετε. Επίσης, είτε είναι υπερβολικά επιπόλαιος ή έχει παιδιά. Και υπάρχει και μία γυναίκα η οποία ανάμεσά σας, η οποία παρατηρεί τα πάντα και τους πάντες. Σας την έχει στημένη στη γωνία λοιπόν, οπότε ακόμα και αν έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο, σας στείλει μήνυμα, έτσι, ή αν έχετε, μπορεί να έχετε και μία τυχαία συνάντηση.
Να είστε πάρα πολύ προσεκτικές, γιατί δεν είναι να γίνονται ιστορίες τώρα, δεν τις χρειαζόμαστε. Εσείς δηλαδή βασικά δεν τις χρειάζεστε. Η ηρεμία και η γαλήνη του καθενός είναι πολύτιμη. Ανοίγουμε και γραμματάκια, ζώδια έχουμε πει, έτσι, έχουμε ναι, το Σκορπιό και το Ζυγό, δεν έχουμε κάτι άλλο προς το παρόν. Τρία και 3, 6, άλλο ένα λοιπόν. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, ψι, χ, ωμέγα, αλφα, όμικρον, δέλτα, λάμδα. Πάμε να δούμε αν θα έχουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, καμία επικοινωνία και καμία επαφή με τον συγκεκριμένο άνθρωπο δεν έχετε. Θα το ξέρετε βέβαια, απλά το είπαν και οι καρτούλες εδώ. Παιδιά, δεν το πιστεύω. 2 φορές το βασιλιά κούπα σήμερα. Εντάξει, σας αγαπάει πάρα πολύ. Αυτό είναι ωραίο μήνυμα, έτσι, σε κάθε περίπτωση. Βλέπω μια ταλέπορη ιστορία, δεν το αρνούμε. Το βλέπω, έχετε ταλαιπωρηθεί, πολλά τα εμπόδια, σίγουρα, αλλά από εκεί και πέρα δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο 2 φορές να εμφανιστεί ο βασιλιάς κούπα. Για μένα υπάρχει σοβαρότατος λόγος. Σας αγαπάει πάρα πολύ. Κοιτάξτε, για εσάς το μήνυμα και το γύρισμα του τροχού είναι εδώ. Εσείς εδώ εστιάζετε στην υπέροχη αυτοκράτηρα. Τώρα από εκεί και πέρα οι καρτούλες θέλουν να διηγηθούν και μία ιστορία σε εσάς. Εντάξει, οκ. Πάμε να δούμε μία ανάτος και αυτοκράτορας. Πω παιδιά, εδώ εσείς δεν ξέρετε ποιον να πρωτοδιαλέξετε. Μάλλον όχι, το βασιλιά κούπα δεν μπορείτε να τον πρωτοδιαλέξετε, να τον διαλέξετε μάλλον, γιατί φαίνεται ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Ναι, μεν σας αγαπάει, αλλά έχετε όλα αυτά τα εμπόδια ανάμεσά σας, οπότε δεν βλέπω καμία τρομερή εξέλιξη να έχετε να περιμένετε. Να σου όμως πετάχτηκε ένας αυτοκράτορας που δεν πετάχτηκε, ήθελα να ανοίξω μία τελευταία καρτούλα, να δούμε εξέλιξεις κάτι, μια ανατροπή κάτι. Και τσουπ πετάχτηκε λοιπόν ο αυτοκράτορας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Πιστεύω ότι τον γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο, δεν είναι κάτι καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας, μπορεί και να είναι, δεν το αποκλείω. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, σας λέω πάντα αυτά που νιώθω μέσα μου, έτσι, και σας τα μεταφέρω. Λοιπόν, αλλά φυσικά μπορεί να είναι μια καινούρια γνωριμία, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ πετυχημένος, πολύ δυνατός, έχει μεγάλη δύναμη μέσα του, έτσι. Έχει τέτοια στρατιωτική πειθαρχία που μπορεί να πετύχει όποιον στόχο θελήσει. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Κρυού, δεν θυμάμαι αν το είπα. Μπορεί να είναι ένστολος, μπορεί να ασχολείται με επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με τον νόμο, με την τάξη, με τη δικαιοσύνη γενικότερα και ειδικότερα. Είναι ένας άνθρωπος που του αρέσει η τάξη, η λογική μπροστά από το συναίσθημα. Στη θετική του μορφή είναι εξαιρετικός, γιατί είναι ο άνθρωπος που θέλει να φροντίσει, να προστατέψει, είναι το αρχέτυπο του πατέρα. Και όταν είναι στη θετική του μορφή είναι εξαιρετικό. Και τι είδα τώρα, παιδιά, τόση ώρα δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Λοιπόν, έχουμε το απόλυτο ζευγάρι, παιδιά, σήμερα, εδώ για σας. Αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα. Είναι το απόλυτο ζευγάρι, ακριβώς γιατί ο ένας συμπληρώνει τον άλλο και γίνεται το απόλυτο δέσιμο. 2 κάρτες μεγάλης αρκάνας,
Και όπως καταλαβαίνετε εδώ, δεν αναφερόμαστε στην προηγούμενη ιστορία. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι πετάχτηκε, το ότι βγήκε καταληκτική κάρτα αυτοκράτορας. Άρα λοιπόν έχετε να περιμένετε τα πάντα. Και τα μηνύματά σας έκπληξη τα πήρατε και το γύρισμα του τροχού εδώ, όσοι θέλετε να δώσετε μια ευκαιρία, έρχεται. Πάρα πολύ ωραίο. Καταπληκτικό είναι το άνοιγμά σας. Σε κάθε επίπεδο, γιατί μην ξεχνάμε ότι η πρώτη κάρτα ήταν η Αυτοκράτηρα, η οποία είναι εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά σας και για τα προσωπικά σας, οπότε είμαστε σε όλα μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε το δικό σου μήνυμα έκπληξη και το γύρισμα του τροχού. Όλα για καλό εύχομαι. Λοιπόν, όχι, λάθος, συγγνώμη. Πρώτη καρτούλα που θα ανοίξουμε είναι από Μεγάλη Αρκάνα. Μάλιστα, δεν ήθελε να είναι μία, ήθελε να είναι δύο. Πετάχτηκαν, το σέβομαι απόλυτα. Αρχιέρεια και μάγος. Εδώ ονομάζεται γητευτής στη συγκεκριμένη ταρό. Συγγνώμη. Λοιπόν, έχω να σας πω το εξής καταπληκτικό. Ό,τι βάλετε κατά νου μπορείτε να το πετύχετε. Ό,τι αρκεί να το θέλετε, αρκεί να έχετε πρόθεση. Και οποιαδήποτε δημιουργική δουλειά, έτσι, και ό,τι δουλειά, χόμπι, στόχος, όραμα, ό,τι μπορείτε να τα πετύχετε. Έχετε όλα τα εργαλεία στα χέρια σας. Η δύναμη του μυαλού σας είναι τεράστια, η δύναμη της ψυχής σας είναι τεράστια και μην φοβάστε τίποτα και κανέναν. Μπροστά εσείς θα αλλάξετε, εσείς θα γυρίσετε τον τροχό στη ζωή σας, αυτό νομίζω. Θα έχετε όμως και βοήθεια εδώ με την αρχιέρεια. Διότι ένα γυναικείο πρόσωπο θα σταθεί στο πλευρό σας, θα σας στηρίξει, θα σας βοηθήσει όσο μπορεί περισσότερο. Μα τι καταπληκτικό άνοιγμα, πόσο ωραία ξεκινήσαμε. Εύχομαι και ελπίζω έτσι να πάμε μέχρι τέλους. Μα και να μην πάμε, μόνο αυτές τις δύο κάρτες να κρατήσουμε. Είστε σούπερ, δεν σας πιάνει κανείς, παιδιά. Τέλος. Για να δούμε ρε παιδιά τι γίνεται. Δεύτερη φορά στο άνοιγμά σας ανοίγουμε την ίδια κάρτα του μάγου, με τη διαφορά ότι εδώ αναφέρεται σε κάποιο άλλο πρόσωπο και όχι σε εσάς. Άρα δεν είναι καθόλου θετική. Κάποιες από εσάς έχετε βιώσει μία αισθηματική ιστορία, η οποία αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν εντάξει απέναντί σας. Μπορεί να ήταν και νάρκισσος, χειριστικός σίγουρα σας το λέω. Ένας άνθρωπος που κυρίως ενδιαφέρεται για τον εαυτό του, να περνάει καλά, να διασκεδάζει, να βγαίνει έξω, να έχει φίλους, να έχει παρέες και όσα πάνε και όσα έρθουν, χωρίς να θέλει να αναλαμβάνει ευθύνες. Πάλι τα ίδια, μάλιστα, δεν ξέρω πώς τα καταφέρνω αυτό και το κάνω. Είχε γίνει άλλη μία φορά, την κρατάμε εκεί την καρτούλα. Κάποιο μήνυμα έχει να μας δώσει. Λοιπόν. Παράλληλη σχέση, παιδιά. Δεν αποκλείεται καθόλου. Έχουμε το ζώδιο, μέχρι στιγμής, έχω μόνο το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Έχω διλήμματα, έτσι, αυτή η καρτούλα που... Εντάξει, γενικά δεν βλέπω να είναι μια ιστορία που να έχει μια θετική εξέλιξη. Όσοι σκέφτεστε κάτι τέτοιο, γι' αυτό σας λέω, εδώ εστιάστε. Καλά, φυσικά θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες και θα δούμε, αλλά σας λέω αυτά που... Ανοίγουμε και γραμματάκια.
Πάντως έχω την αίσθηση ότι δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι, έτσι. Σε αυτή την ιστορία. Λοιπόν, θα το δούμε βέβαια αν θα επιβεβαιωθεί το ένστικτό μου ή όχι. Σίγμα, μη, β, ε, ύψιλον, χ, ταφ. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Ενός ανθρώπου που έχετε ζήσει μια δύσκολη ιστορία, που σας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ πιστεύω, που σας έχει χειριστεί, που σας έχει προδώσει, που σας έχει πληγώσει, και μ' αρέσει που έχει και διλήμματα, τέλος πάντων. Ασχολίαστο. Ψάχνει να βρει το δρόμο του, μάλιστα. Έχετε κοινούς φίλους? Λοιπόν, μήπως έχετε, δεν ξέρω ρε παιδιά, έτσι μου φαίνεται. Μάλλον, ακούστε. Αλλάζω. Λοιπόν, ναι, ο άλλος ψάχνει να βρει το δρόμο του, οι εξελίξεις εδώ φαίνεται ότι θα είναι αργές και μπορεί και καθόλου να μην υπάρξουν. Κάποιος φίλος σας, φίλος, πραγματικός φίλος όμως, δεν σας βλέπει μόνο σαν φίλος, το οποίο δεν είναι καθόλου κακό. Γιατί ένας άνθρωπος που νιώθει έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι μια εξαιρετική κάρτα εδώ, γιατί είναι ο αληθινός φίλος, ο πολύτιμος φίλος, και εσείς μπορεί να είστε πολύ στεναχωρημένες. Τι γίνεται, πέφτουν οι καρτούλες, μπουμ, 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 η μία πίσω από την άλλη. Λοιπόν, εσείς μπορεί να είστε στεναχωρημένες και στεναχωρημένοι για όλα αυτά που έχετε περάσει με την προηγούμενη ιστορία, αλλά και να έχετε πει, τέλος, εγώ θα είμαι κατ' επιλογή εργένης πλέον, ή εργένησα πλέον, όμως αυτός ο φίλος ή φίλη για τους κυρίους της παρέας, έχει και ένα πολύ μεγάλο πάθος προς εσάς, το κρύβει βέβαια, τι να κάνει. Ξέρει ότι είστε κάπου αλλού. Δεν έχει μόνο πάθος, έχει και συναίσθημα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, για μένα είναι ο απόλυτος συνδυασμός. Προσέξτε εδώ, έτσι, σταματήστε να κάνετε, όσοι κάνετε βέβαια, σχέσεις που δεν είναι ισορροπημένες. Σχέσεις που εσείς δίνετε και οι άλλοι παίρνουν. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν θα σας το αναγνωρίσουν ποτέ. Λοιπόν, ορίστε εδώ, το έφερα και κοντά να το δείτε, ωραία, πάθος και συναίσθημα. Ο απόλυτος, ο τέλειος συνδυασμός. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Όλα τα καλά έρχονται και ο έρωτας έρχεται, μπορεί ο άνθρωπος αυτός επιτέλους έτσι να πάρει απόφαση και να σας εξομολογηθεί τα συναισθήματά του, και εγώ εύχομαι να το κάνει. Πολλά έχουν γίνει τέτοια και πραγματικά έχουν πάει πάρα πολύ καλά, γιατί με έναν άνθρωπο που είναι φίλος σου, σε ξέρει, τον ξέρεις, έχεις οικειότητα, νιώθεις πολύ διαφορετικά. Τώρα, να σας πω την αλήθεια, τόσα χρόνια κάνουμε εδώ ανοίγματα και ανοίγματα και ανοίγματα, ο μάγος να εμφανιστεί 3 φορές ένα άνοιγμα, το θεωρώ σενάριο επιστημονικής φαντασίας κάπως, αλλά προσέξτε, δεν είναι καθόλου επιστημονικής φαντασίας. Αφήστε να λέω εγώ τίποτε περίεργα καμιά φορά. Λοιπόν, προσέξτε πάρα πολύ. Για μένα το μήνυμα που έχετε εδώ είναι σαφές. Ότι μπορεί να επιστρέψει αυτός ο μάγος που σας έχει πληγώσει, που σας έχει προδώσει, που μπορεί να είστε το τρίτο πρόσωπο, που. Γιατί φαίνεται εδώ ότι ψάχνει να βρει τρόπο ξεκάθαρο, και φαίνεται ότι θα επιστρέψει στη ζωή σας. Εσείς φυσικά πάντα αποφασίζετε τι θα κάνετε. Και οι κάρτες που έχω ανοίξει εδώ με τα γράμματα είναι για την παλιά ιστορία. Τώρα θα μου πείτε τυχαία επιλογή είναι, μπορεί για κάποιους, για κάποιες, να ταιριάζουν με τον άνθρωπο που σας έχω πει, ότι είναι φίλος ή φίλη σας, πραγματικοί, έτσι, αλλά έχουν και άλλα αισθήματα προς εσάς
υπέροχα αισθήματα. Λοιπόν, όσοι θέλετε, εάν επιστρέψει ο μάγος, μπορείτε να είστε μαζί του ή μαζί της. Όσοι πάλι δεν το θέλετε, αφήστε, δώστε μάλλον μία ευκαιρία σε αυτό τον άνθρωπο που φαίνεται ότι κάτι πάρα πολύ όμορφο θα γίνει ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και το σημερινό μας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αν σας αρέσει το βίντεο, θυμηθείτε να πατήσετε like, γιατί πραγματικά είναι πολύ βοηθητικό. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.